Hey guys, welcome back to another reaction video. You guys are gonna be checking out Greeks, which is Claudia's first interview after the grand finale. Okay, so you're gonna be checking out her first interview after the grand finale. Okay, so if you just see me for the first time, I'm Athalis React. Do well by liking, subscribing to the channel. Let's do this. Θα ξανανεβήκαμε, πες μου τον ημιτελικό, πρέπει οπωσδήποτε, δεν γίνεται. Να πούμε όμως πριν, θα ήθελα να πούμε το γεγονός ότι υπήρχαν και καλλιτέχνες που μίλησαν για σένα, πολύ σημαντικές προσωπικότητες. Ήταν η Νάνα Μούσχουρη και ήταν και η Μαρίζα Κοχ. Απίστευτο. Η Μαρίζα Κοχ, η κυρία... Βλέπαμε άρθρα στο BBC, άρθρα στο CNN. Μίλησα με τον κύριο Σαββόπουλο, μίλησα με την Έλενα, την Παπαρίζου. Μίλησα. Με ποιον άλλο μίλησα? Καλά, εντάξει, μηνύματα. Πάρα πολλά. Τα διάβαζες όλα αυτά τα μηνύματα. Η αλήθεια είναι ότι καθόμουν και πριν πω στη σκηνή και κοιτούσα έτσι γρήγορα όσο περισσότερα μπορούσα. Ξέρεις, η Μαρίζα Κοχ κιόλας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει μιλήσει στη Eurovision, για τη Eurovision εδώ και τόσα χρόνια. Εδώ και 50 χρόνια. Είδα ένα βίντεο αρχικά που ανέβασε πριν μιλήσουμε. Μου το στείλανε και το είδα και το είπε και η ίδια ότι δεν... Έχω βγει να μιλήσω. Και είπε ότι ο λόγος που το έκανε και στη συνέντευξη που μας έδωσε στο Eurovision ήταν ότι το έκανε για το τραγούδι σου, για την αστερομάτα. Ήταν πάρα πολύ συγκινητικό αυτό, γιατί είχα μάθει για την ιστορία της, για το τι πέρασε στη Eurovision και το τραγούδι και το ότι βγήκε με δική της ευθύνη να τραγουδήσει. Αυτό ήταν ανατριχιαστικό όταν το έμαθα. Δεν μπορούσα να αντιληφθώ. Την πίεση την οποία θα είχε σταθεί. Την πίεση που είναι τέτοιος που είναι ο διαγωνισμός. Σκέψου να βγαίνεις με ένα φόβο ότι μπορεί να είναι και τελευταία. Παιδιά. Αισθάνθηκες εσύ, γιατί έχεις μία κατάθεση εδώ με αυτό το τραγούδι για προσωπική και τέλος πάντων σε μια εποχή που τα πράγματα είναι πάρα πολύ άσχημα τριγύρω μας και βγαίνεις να το δηλώσεις. Αισθάνθηκες ποτέ ότι θα μπορούσε κάτι να είχε συμβεί ή τέλος πάντων αν είχες το βάρος αυτού, τη συνειδητοποίηση του βάρους? Δεν μπορώ να πω ότι ένιωθα κάποιο βάρος όσον αφορά αυτό. Εγώ ξέρω ότι είμαι ένας άνθρωπος που θέλω πάντα να μιλάω για την αλήθεια μου, για αυτά που νιώθω, για αυτά που με εκφράζουν και να τα τραγουδάω κιόλας. Είναι πολύ σημαντικό για μένα και νομίζω ότι είναι σημαντικό και για τον κόσμο να υπάρχουν τραγούδια που μπορούν να ταυτιστούν πέρα από τα τραγούδια του έρωτα και της αγάπης που ταυτιζόμαστε όλοι. Κάτι μεγαλύτερο. Ναι. Αυτό το τραγούδι θεωρώ ότι μπήκε στην καρδιά πολλών ανθρώπων και πόσο μάλλον πολλών Ελλήνων, γιατί έχουμε όλη μια ιστορία και γιατί μπόρεσαν να βρουν κάτι που τους αντιπροσωπεύει και τους κάνει να ταυτιστούν. Και επίκαιρο σε έναν κόσμο που ζούμε τώρα. Ναι. Αυτό το παγκόσμιο χάρτη και με αυτά τα γεγονότα που συμβαίνουν. Μακάρι να μην ήταν επίκαιρο, μακάρι. Αυτό ήταν και ο λόγος που ως Επιτροπή επιλέξαμε αυτό το τραγούδι να πάει. Δεν ήταν χωρίς σκέψη αυτό όταν στον ελληνικό τελικό έγινε. Είναι φοβερό όμως πώς νιώθετε που συμβάλλατε πολύ σημαντικά. Ήταν πολύ σημαντικός ο ρόλος σας για αυτό που συνέβη σε μένα. Το κάναμε με πολύ αγάπη. Ναι, με πολύ αγάπη. Αισθανόμασταν ότι αυτό ήταν. Και πιστεύουμε ότι αυτό το πράγμα θα μπορούσε, και όπως πήγε έτσι, είχε δρόμο μπροστά του και θα έδειχνε δρόμο και στους δημιουργούς το πώς θα το πηγαίνανε. Και το βλέπαμε από την αρχή με πολύ αγάπη. Ξέρετε, εγώ αυτό που παθαίνω μετά από όλο αυτό που έζησα είναι το ότι γυρνάω πίσω και πιάνω έναν τους παράγοντες που με έφεραν μέχρι εδώ. Και λέω ότι εάν δεν ήταν ο Νίκος από την εταιρεία να μας πει ότι πρέπει να στείλουμε τραγούδι, δεν θα στέλναμε. Εάν μετά στον εθνικό τελικό δεν μας στήριζαν οι επιτροπές και ο κόσμος, δεν θα φτάναμε στη Eurovision. Μετά, αν δεν είχα αυτή την ομάδα που είχα μαζί μου στη Βασιλεία, δεν θα φτάναμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Βλέπεις, γιατί είναι αυτό που από την αρχή. Ομάδα. Και είναι ανατριχιαστικό το πώς μικρές λεπτομέρειες, αν ήταν διαφορετικές, δεν θα ήμασταν εδώ. Αυτή τη σύνδεση λοιπόν που λέγαμε με τη Μαρίζα Κοχ την βλέπουμε κι εμείς και αυτό ήταν το έχουμε ξαναπεί από την αρχή που επιλέχθηκε αυτό το τραγούδι. Και πόσο σημαντικό. Και γι' αυτό το λόγο τη Μαρίζα Κοχ την έχουμε αυτή τη στιγμή στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Έχουμε ζωντανή σύνδεση, δεν έχουμε μόνο τηλέφωνο. Καλημέρα σας. Έχουμε μεγάλη χαρά που βρίσκεστε εδώ και αποφασίσατε μετά από τόσα χρόνια να μιλήσετε για αυτή τη συμμετοχή την ελληνική. Και να μιλήσετε και μαζί.
Μα άξιζε αυτή η συμμετοχή. Μας έβγαλε ασπροπρόσωπους. Ναι, τι είδατε εσείς σε αυτή τη συμμετοχή? Κλαβδία, θέλω να σου πω, να σου εκφράσω την αγάπη μου, να σου πω συγχαρητήρια και ευχές για καλή πρόοδο και όλα αυτά που είπαμε και στο τηλέφωνο σου τα επαναλαμβάνω. Ξέρω τη συγκίνησή σου, γιατί σήμερα είναι και πολύ σημαντική ημέρα, η μέρα μνήμης για τη γενοκτονία των ποντίων και όλοι είμαστε συγκινημένοι, συνδέεται τόσο πολύ με τη συγκίνηση που εσύ εξέφρασες επί σκηνής. Η ίδια η παρουσία σου, ασφαλώς το τραγούδι, αλλά ήσουνα ένας ανοιχτός χάρτης προχτές για την Ελλάδα μας. Όλα τα συναισθήματα τα πρόσφερες. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, είπε προηγουμένως και η Κλαβδία ότι δεν θα μπορούσε ποτέ να φανταστεί το πώς θα αισθανόσασταν εσείς όταν ήσασταν στη σκηνή της Eurovision, έχοντας μια πολιτική θέση σε αυτή την εμφάνισή σας. Και υπό μια απειλή, ναι. Έτσι, και υπό μια απειλή που πρέπει να βγεις εκείνη την ώρα να τραγουδήσεις. Ναι, απίστευτο. Πιστεύετε ότι μπορεί να έχει μια τέτοια... Είχα την ηλικία τότε και την ωριμότητα να ανταπεξέλθω στο γεγονός. Γιατί από τις κουίντες με ενημέρωσαν να μην βγω στη σκηνή, καθώς υπήρχε τηλεφώνημα για ελεύθερο σκοπευτή. Ήταν αλλιώς τα πράγματα. Δυστυχώς όμως τα πράγματα έχουν πάντα την ίδια σοβαρότητα για μας. Ακόμα και σήμερα λέμε 50 χρόνια μετρημένα έχουν περάσει. Αιμορραγούνε παλιές και νέες πληγές. Όλου του κόσμου η ιστορία έχει αλλάξει και για την Κύπρο στέλνουν μονάχα ευχές. Αυτή η ανακατάταξη των πάντων δεν ξέρω πού θα μας οδηγήσει, αλλά είμαστε όλοι αφυπνισμένοι και αυτό πρέπει να εκπέμπουν και τα τραγούδια μας. Και αυτό έκανε η Κλαβδία με το τραγούδι της και με την παρουσία της. Και θέλω να πω συγχαρητήρια σε όλους τους συνεργάτες μας που πλαισίωσαν αυτή την εκδήλωση. Πιστεύετε ότι η μουσική ενώνει, αλλά η μουσική κιόλας... Και προάγει και ένα μήνυμα, αυτό νομίζω ότι συζητάμε τώρα. Προάγει μήνυμα και επαναστατεί πολλές φορές, έτσι δεν είναι? Δίνει μηνύματα τα οποία μπορούν να δώσουν πολύ μεγάλη όθηση στην ανθρωπότητα, στους ανθρώπους. Η δύναμη της μουσικής, η δύναμη του τραγουδιού είναι τέτοια που μπορεί να φέρει τα πάνω κάτω. Εγώ θυμάμαι όταν τραγουδούσαμε με το Χρύσανθο και τον Νίκο Ξυλούρη μαζί, πώς τραγουδούσαμε μαζί. Για μπες κι εσύ σε αυτό που θα πω, Κλαβδία. Μπες φωνητικά σε αυτό που ξέρεις και αγαπάς. Βάιλε μονάμ, γλυκιά μου, το θα φτάμεν το χειμώνα. Το θα φτάμεν, άρχισα να το... Σίτε πένε ομάλε, είδα ορμάνε και λιβάδι. Δεν μπορώ να μην σας πω πόσο όμορφη και γλυκιά είστε. Δεν αντέχω. Βάιλε μόνα. Αυτό σε όλες τις περιοδίες μου, στις συναυλίες το τραγουδούσα. Ναι, ο Χρύσανθος ήταν από τον Πόντο. Ο Χρύσανθος βέβαια, αυτός ο μεγάλος τραγουδιστής. Σήμερα θα έπαιρνε θα έπαιρνε σήμερα το πρώτο, αν ήταν ανάμεσα μας. Αν είχαμε τη φωνή, άλλη μια φωνή του Χρύσανθου, μαζί με τη Λαυδία. Έτσι, μια τελευταία ωραία ευχή για την Κλαβδία. Μου σε εύχομαι κάθε καλό. Σε ευχαριστώ τόσο πολύ. Και σε καλό εδώ στη Φράτη,
για καφεδάκι. Εννοείται. Κάτω από την Ακρόπολη, την οδό Φράτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε Κυρία Κόχ, πάρα ευχαριστούμε πάρα πολύ. κυρία Κόχ. Οι γειτόνοι μας όλοι ενωνόμαστε και κάνουμε ένα ωραίο πρωινό. Τι ωραία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε Να είστε πάρα καλά. πολύ. Ευχαριστούμε ιδιαίτερως. Κάθε καλό. Να είστε καλά, να είστε καλά. Κάθε καλό σε όλους σας. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κλαβδία, σε είδα Ναι. συγκινήθηκες. Ναι. Είναι πάρα Γενεοδορία, πολύ. παιδιά. Και γενεοδορία. Και είναι πολύ σημαντικό τέτοιες προσωπικότητες του χώρου να μιλούν για σένα και για το τραγούδι, έτσι, και για το μήνυμα που εκπέμπει σε όλη την Ευρώπη. Εντάξει, υπάρχει μεγάλη συναισθηματική φόρτιση αυτές τις μέρες, γιατί επεξεργάζομαι πραγματικά πληροφορίες που δεν φανταζόμουν ποτέ ότι μπορεί να συμβούν. Ναι. Έχεις τόση αγάπη, Ναι. τόση Μας έχει στήριξη από ενώσει. τόσους σπουδαίους ανθρώπους και όχι μόνο από ανθρώπους σαν την κυρία Κόχ, αλλά και από όλο τον ελληνικό λαό. Είναι απίστευτο. Τα βιντεάκια που έβλεπα, που παρακολουθούσαν, παραδείγματος χάρη τον ημιτελικό, Ναι. και πανηγύριζαν για την πρόκρισή μας, σαν να κέρδισαν Κάτσε να το συζητήσουμε. Έλα, πες το Τώρα, τώρα, γιατί πες το. τώρα πρέπει να το πω. Έλα, γιατί το Πες μου, σε ξεκίνησες. παρακαλώ πολύ, γιατί μας το κάνανε αυτό οι Ελβετοί και περιμέναμε και είχαμε τρελαθεί. Εγώ Πες πιστεύω μου, σε ότι παρακαλώ. ξέρανε, εγώ πιστεύω ότι εννοείται ότι ξέρανε ότι είμαστε εμείς οι Έλληνες έτσι πολύ παθιασμένοι με τη Eurovision, και πόσο μάλλον φέτος, ας πούμε, που ήταν στην αρχή λίγο διχασμένη η άποψη για το τι θα γίνει με το τραγούδι. Πιστεύω ότι τα ξέρανε όλα αυτά. Και σου λέει κάτσε να Και τους σου λέει, κρατήσουμε κάτσε, τα γωνία. Θα τους το να κάνουμε δώσουμε, το να δώσουμε κουβέρι. περιεχόμενο τώρα στο ελληνικό Εσύ πώς διαδίκτυο. ένιωθες εκείνη την ώρα? Εδώ εμείς τρελαθήκαμε στα σπίτια μας. Η αλήθεια είναι ότι εγώ για κάποιο λόγο ένιωθα ότι θα ανακοινωθούμε έτσι στην πρώτη πεντάδα του ημιτελικού. Ωστόσο, όσοι ανακοινώνονται στην πρώτη πεντάδα, ένιωθα ότι μπορεί να τα έχουν πάει λιγότερο καλά από αυτούς που ανακοινώνονται προς το τέλος. Έτσι ένιωθα εγώ. Δεν λέω ότι αυτό είναι αλήθεια. Ναι, ναι, Έτσι ναι. ένιωθα εγώ. ναι. Περνούσε η πεντάδα, εξάδα, εφτάδα, οχτάδα, εννιάδα. Τι γίνεται? Φτάσαμε στο τέλος. Δεν έχασα την ελπίδα μου καθόλου όμως. Γιατί ήταν οι χώρες που βλέπαμε, οι οποίες Το νέο σύστημα, ναι, είχαν, δηλαδή είχαν πιθανότητες να Ναι, περάσουν. ναι, ναι. Υπήρχαν και στο τέλος όντως χώρες που Και είμαστε. πίστευα ότι. Και έχουν περάσει 9. Ναι, έχουν περάσει 9. Έχω αγχωθεί, εννοείται. Ωστόσο, δεν έχω χάσει την ελπίδα μου, γιατί τι διάβασα εγώ, ας πούμε, εκείνες τις ημέρες και με κράτησε, ας πούμε, αισιόδοξη. Διάβασα ότι ο Φωκάς δεν έχει κοπεί σε ημιτελικό ποτέ με την Ελλάδα. Να το. Και λέω, ωραία, Δεν θα μου συμβεί. δεν θα μου συμβεί. Δεν υπάρχει περίπτωση, λέω, να μου συμβεί και με έπιανε. Και εν τω μεταξύ κάναμε κάτι πάρα πολύ εντυπωσιακό που το ανέβασα μετά στα social media τα δικά μου. Ναι. Κρατιόμαστε χέρι-χέρι. Αυτό το σας έβλεπα. Κρατιόμαστε χέρι-χέρι και εκεί που είμαστε στο τέλος, σηκώνω το κεφάλι μου και προσεύχομαι και λέω, κάνε Θεέ μου, σε παρακαλώ. Και χωρίς να συνεννοηθούμε, από δίπλα, μετά από λίγο δευτερόλεπτα μετά από μένα, κάνει και ο Φωκάς το ίδιο. Και το βλέπουμε το βίντεο, αφού το έχω ανεβάσει. Και συνειδητοποιούμε και μου λέει, κοίτα. Μου λέει, κοίτα τι κάναμε. Μου λέει μαζί, χωρίς να το συνεννοηθούμε. Ήταν απίστευτο. Πόσο έχετε αγαπηθεί με το Φωκά? Αχ, του λέω, Φωκά, σε παρακαλώ. Κάνε κάτι. Πρέπει να βρισκόμαστε, του λέω τώρα πάλι συχνά. Ανοίξε τη ζωή μου, σε παρακαλώ. Του λέω. Βλέπαμε προηγουμένως και για τους, έλεγε και η Μαρίζα Κόχ για και με την Μαριάννα Ευστρατιού, το πώς θυμούνται όταν πρώτο ξεκίνησαν. Εσύ ξεκίνησες με διαγωνισμούς. Ήθελες να πας να διαγωνιστείς? Ήθελα πάρα πολύ. Ήθελες δηλαδή, ας πούμε, από την πρώτη φορά που σε είδαμε στο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο, έτσι, και στο Voice μετά, είχες μπει σε μια διαδικασία. Αυτό το κορίτσι που πήγε στο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο, με το σημερινό κορίτσι, αν την έβλεπες, ας πούμε, τότε, τι θα της έλεγες? Στο κορίτσι που ήταν τόσο μικρό Το τότε. κορίτσι εκείνο το μικρό, έχω να σας πω, είχα μια πηγή αυτοπεποίθηση και μια σιγουριά και ένα θάρρος που μεγαλώνοντας, μπορεί να ήταν και η άγνοια κινδύνου, ας πούμε, της ηλικίας, ήμουν πολύ πολύ πιο θαραλέα τότε από ότι τώρα, και τώρα είμαι προς Θεού. Απλά πέρασα μια περίοδο που αμφισβήτησα λίγο τον εαυτό μου. Είχαμε συναντηθεί και τότε. έχασα λίγο. Ποια περίοδος ήταν αυτή? Ήταν το 17. Το 17 ήμασταν στο ταλέντο Για να μαζί. το δω, το έχω.
Έχει πολύ πλάκα Έχει που πλάκα. το θυμώ. She's actually looks so beautiful, and this is actually her first interview after the grand finale. Okay, and I love how simple she's looking. She's always a simple person. She has said it countless times in all her interview that she likes looking so simple. And there's so many people on the live on the show, you know, that are asking her question. I love how diplomatic, very simple and very clear she's actually asking these questions. This is actually on Greece. I'm using Google translations, okay? Seeing her come out, bounce back on the show after the show has actually given me a lot of vibe. And you know, she said she's going to be releasing her first album immediately after the show, and the show is actually done. So we are hoping to see Claudia's new album, and this album was written by Claudia, only Claudia. Okay, so I can't wait to see the album because she haven't given the title or the name of this album. Okay, so I can't wait. And Claudia was almost very close. Like, I was watching the grand finale. My mind was so high. My mind was so high. Okay, seeing her bounce back after the whole running around and running around, it has been so hectic. I know, but seeing her coming back, bouncing back, and looking like nothing has actually happened, that's a good one. That is a very big one. And I would say that Greece actually made a very right choice in choosing Claudia to represent Greece for Eurovision 2025 this year. Okay, and I'm so happy. Looking forward to see more of Claudia on our screen. I just want her to upload videos, like shoot our music videos back to back this season, because it is her season already. Okay, anyway, what do you guys think about this interview? Please let me know on the comment section. What do you guys think about the grand finale? Let's discuss on the comment section. Don't forget to like, subscribe to the channel. I'll see you on my next one. Bye.